αγώνα η Αγνή Δερβαίνη, όπως είπαμε των Μεγάρων, η Αγνή που χθες κέρδισε τα 400 μέτρα, η Αγνή Δερβαίνη που έχει κερδίσει κατά επανάληψη και τα 200 μέτρα και που έκανε μια δοκιμή πολύ σπουδαία να τρέξει και να κάνει κάτι καλό στα 800 μέτρα. Άλλο Πικοντό. Πρώτη προσπάθεια 5.65 από τον Κώστα Φιλιππίδη που δεν το αποφασίζει. Είναι 6 εκατοστά κάτω από το πανελλήνιο ρεκόρ που πέτυχε πριν από λίγες μέρες στο εξωτερικό. Εδώ στο ίδιο στάδιο. Πήδησε 5.71. Άρα αποτελέσματα στα 60 μέτρα με εμπόδια των γυναικών. Η Αραχοβίτη έκανε 8.36, η Κύπρια πρωταθλήτρια. Η Πετσούδη 8.41 και είναι πρώτη στο ελληνικό πρωτάθλημα. Η Αραχοβίτη είναι εκτός συναγωνισμού. Η Κίτσου της ΑΕΚ 8.49, η Πεσιρίδου τρίτη 8.84. Τέταρτη είναι η Πίνη του Γάση Υγεία Ρόδου με 8.99, η Πεσιρίδου του Αρχέλαου Κατερίνης. Η Αλιμούδη του Πας Πρωτέα Αλεξανδρούπολης 9 δευτερόλεπτα και η Μίτσου το ΑΟ Μεγάρων 9.15. Αυτά στα 60 μέτρα με εμπόδια των γυναικών. Θα λέγαμε σήμερα πως οι μεγάλοι πρωταγωνιστές βάσει επίδοσης είναι ο Φιλιππίδης και ο προπονητής του Δημήτρης ο Κιτέας.